Οι Ναΐτες δεν ήταν μύθος, ήταν άνθρωποι. Από σάρκα και οστά ήταν ένα τάγμα του Μεσαίωνα. Υπότες που ζούσαν σαν μοναχοί και πολεμούσαν σαν στρατιώτες. Ξεκίνησαν λίγοι, φτωχοί και με έναν σκοπό, να προστατέψουν τους προσκυνητές που πηγαίναν στους Αγίους Τόπους. Οι δρόμοι τότε ήταν γεμάτοι ληστές. Οι Ναΐτες έγιναν η ασπίδα όσων δεν είχαν καμία. Ορκίστηκαν στην φτώχεια, στην υπακοή, στη σιωπή. Δεν είχαν περιουσία, δεν είχαν οικογένεια, δεν ανήκαν πια στον εαυτό τους. Φορούσαν λευκό μανδύα με ένα κόκκινο σταυρό και πίστευαν ότι υπηρετούν το Θεό. Οι Ναΐτες δεν ήταν απλοί πολεμιστές, ήταν πειθαρχημένοι, μορφωμένοι για την εποχή τους. Ήξεραν να διαχειρίζονται προμήθειες, να κρατούν αρχεία, να οργανώνουν μετακινήσεις ανθρώπων και χρημάτων. Δεν ήταν έμποροι, δεν ήταν πολιτικοί, αλλά έμαθαν να λειτουργούν μέσα σε ένα σύστημα τάξης, κανόνων και εμπιστοσύνης. Και αυτό σε ένα χαοτικό μεσαίωνα ήταν δύναμη. Οι Ναΐτες όμως δεν έμειναν μόνο πολεμιστές. Έγιναν και κάτι άλλο που κανείς δεν περίμενε. Τραπεζίτες. Όχι όπως τους ξέρουμε σήμερα, αλλά με τον πιο πρακτικό και ασφαλή τρόπο της εποχής. Δεν κουβαλούσαν χρυσό στις πλάτες τους. Δεν ταξίδευαν με καραβάνια γεμάτα χρήματα. Τα φιλούσαν σε κάστρα και μοναστήρια, βαθιά οχυρωμένα και φρουρούμενα. Ο ταξιδιώτης έπαιρνε ένα έγγραφο, έναν κωδικοποιημένο τίτλο, ένα χαρτί που οι Ναΐτες μόνο μπορούσαν να αναγνωρίσουν. Και στην άλλη άκρη της Ευρώπης, σε ένα άλλο κάστρο, του έδιναν το αντίστοιχο ποσό, χωρίς ληστές, χωρίς ρίσκο, χωρίς να μεταφερθεί ούτε ένα νόμισμα στον δρόμο. Ήταν ένα σύστημα που λειτουργούσε. Οι βασιλιάδες τους εμπιστεύονταν. Γιατί μόνο αυτοί μπορούσαν να φυλάξουν και να μετακινήσουν τόσο τεράστια ποσά. Τους δάνειζαν χρήματα για πολέμους, για εκστρατείες, για να συντηρούν στρατούς. Και όταν ένας βασιλιάς χρωστάει σε μια οργάνωση που έχει όπλα, κάστρα και δικό του στρατό, τότε αρχίζει να φοβάται. Ο Πάπας τους προστάτευε και η δύναμή τους μεγάλωνε. Είχαν γη, είχαν χρυσό και το πιο επικίνδυνο απ' όλα είχαν ανεξαρτησία που άρχισε να φοβίζει. Ο βασιλιάς της Γαλλίας, ο Φίλιππος ο Τέταρτος, τους χρωστούσε τεράστια ποσά και είχε δύο επιλογές. Ή να τους πληρώσει ή να τους εξαφανίσει. Διάλεξε το δεύτερο. Ξαφνικά άρχισαν οι φήμες ότι βλαστημούν, ότι αρνούνται το Χριστό, ότι λατρεύουν το διάβολο, ότι κάνουν σκοτεινές τελετές. Σε μια νύχτα οι Ναΐτες συνελήφθησαν σε όλη τη Γαλλία, χωρίς μάχη, χωρίς προειδοποίηση. Βασανίστηκαν, εξαναγκάστηκαν να ομολογήσουν και όσοι δεν λύγησαν κάηκαν ζωντανοί.